αξιότιμοι προσκεκλημένοι μας, αγαπητοί μαθητές μας, φίλοι γονείς και κηδεμόνες, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Συλλόγου Διδασκόντων, των μαθητών και όλου του προσωπικού του σχολείου μας, σας καλωσορίζω στη φετινή αποχαιρετιστήρια γιορτή μας. Μια γιορτή που δεν διεκδικεί ίσως δάφνες επαγγελματισμού, αλλά που την προετοίμασαν με πολύ κέφι και πολύ αγάπη οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί του σχολείου μας. Φίλοι και φίλες, το τέλος της σχολικής χρονιάς, όπως και η αρχή της, αποτελούν σημαντικά ορόσημα για τη λειτουργία των σχολείων. Στην αρχή της χρονιάς γίνεται ο προγραμματισμός και η οργάνωση της λειτουργίας του σχολείου. Οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί ξεκινούν το μεγάλο ταξίδι της γνώσης και της αγωγής. Και τώρα, στο τέλος, είναι η ώρα του απολογισμού και του αναστοχασμού που θα οδηγήσει σε ένα νέο δημιουργικό κύκλο και σε νέες ελπίδες. Κατά τη σχολική χρονιά που ολοκληρώνεται αύριο, το σχολείο μας, παρά τις δυσκολίες και τα προβλήματα που αντιμετώπισε, κατάφερε με τις άορμες προσπάθειες των εκπαιδευτικών, των μαθητών και όλου του προσωπικού του να διατηρήσει ένα υψηλό επίπεδο λειτουργίας, παρέχοντας αντίστοιχα στους μαθητές του εκπαίδευση υψηλού επίπεδου. Παράλληλα, με διάφορες άλλες συμπληρωματικές δραστηριότητες, εκπαιδευτικές επισκέψεις, συμμετοχή σε ακαδημαϊκές έρευνες, εκπαιδευτικά προγράμματα, πολιτιστικά δρόμενα και άλλα πολλά, επεκτείνουμε τη μορφωτική διαδικασία πολύ πέρα από τα στενά πλαίσια του αναλυτικού προγράμματος μαθημάτων, όπως επιβάλλουν οι απαιτήσεις της σύγχρονης εποχής μας. Παρέχει επίσης το σχολείο μας στους μαθητές του και στους γονείς τους τη δυνατότητα διευρυμένου ωραρίου πρωινού και απογευματινού, καθώς επίσης και υποστήριξη ειδικής αγωγής με τμήμα ένταξης για τους μαθητές που το χρειάζονται. Τα αναφέρουμε όλα αυτά εν είδη κοινωνικής λογοδοσίας, διότι πιστεύουμε ότι το δημόσιο σχολείο, παρά την κατασυκοφάντηση και την απαξίωση που υφίσταται πολλές φορές, παρά τα υπαρκτά προβλήματα και τις αδυναμίες του, μπορεί και πρέπει να είναι περήφανο για τη δουλειά του με τα μέσα που διαθέτει, τα οποία στην εποχή μας δυστυχώς είναι πενιχρά. Είναι το σχολείο που χρηματοδοτείται από το ειστέρημα του λαού μας και είναι ανοιχτό για όλα τα παιδιά της κοινωνίας μας, χωρίς οικονομικές ή άλλες διακρίσεις. Το σχολείο που δίνει ίσες ευκαιρίες σε όλους. Το δημόσιο σχολείο είναι η ελπίδα της νεολαίας μας, η ελπίδα της πατρίδας μας για μια καλύτερη ζωή στον αναπτυγμένο κόσμο της γνώσης στην εποχή μας. Στην προσπάθειά του αυτή, το δημόσιο σχολείο δεν είναι μόνο του. Έχουμε στο πλευρό μας τους γονείς των μαθητών μας και το θεσμικό εκπρόσωπό του στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, με τον οποίο έχουμε άριστη συνεργασία και τους ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Ευχαριστούμε επίσης για τη συνεργασία του το Δήμο Κερατσινίου Τραπετσόνας, το Ίδρυμα Ωνάση για τη δωρεά που έκανε στο σχολείο μας ηλεκτρονικών υπολογιστών και άλλων μηχανημάτων, τον Ιερό Ναό Παναγίας των Πλακερνών για την υλική και ηθική στήριξη στο έργο μας. Τέλος και προσωπικά αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω τους μαθητές μας για τις προσπάθειες που κατέβαλαν ολόκληρη τη χρονιά, το προσωπικό του σχολείου για τη συνεργασία του και όλους εκείνους τους ανθρώπους που εθελοντικά και ανιδιοτελώς προσφέρουν στο σχολείο μας το χρόνο και τον κόπο τους, βοηθώντας στην εύρυθμη λειτουργία του. Σας εύχομαι καλή απόλαυση της γιορτής και καλό καλοκαίρι. Ευχαριστήσουμε τα παιδιά που ήρθαν το πρωί μέσα στον ήλιο και μετέφεραν τις καρέκλες, τις οποίες τώρα όλοι εμείς καθόμαστε, και είναι ο Δημήτρης και ο Στέλιος Σταματάκης, ο Χρήστος Γεωργάς, ο Σέρτζιο, παιδιά που δεν φοιτούν φέτος στο σχολείο μας και πάνε στο γυμνάσιο. Ο Κλένι Τζάκο, ο Αντώνης Ραφτόπουλος, ο Ζαχαρίας Χατζηδάκης και η μικρή Χριστίνα της Δευτέρας τάξης. Μπράβο στα παιδιά, στην κυρία Κική, την καθαρίστρια του σχολείου μας, που το φροντίζει, και φυσικά την κυρία Χαρά, τη δικιά μας Χαρούλα.